ήταν. Τι να σου πω τώρα. Μπορείς να μας δώσεις ένα παράδειγμα. Λεφτά. Δηλαδή, θα σου πω μια αμοιβή περάσει... με τον μήνα, ας πούμε. Ναι. Δηλαδή, το μήνα μπορεί να έβγαζα και 7.000 λίρες. 7.000 λίρες από το modeling στην ναι, Κύπρο. Ναι, έβγαζα πολύ καλά λεφτά. Πάρα πολύ καλά λεφτά, αλλά είχα πάρα πολύ δουλειά. Δούλευα πάρα πολύ. Δηλαδή, μπορεί σε μια μέρα να ήμουν από τη Λευκοσία Λάρνακαν και από τη Λάρνακαν Πάφο. Δηλαδή, ήταν απίστευτο. Ένιωσες τότε να έχεις καβαλήσει το καλαμιγιό τα μάτια? Όχι, ποτέ. Ποτέ. Γιατί ήσουν εσύ ποτέ. Και άντε δύο-τρεις άλλες, δηλαδή. Παρόλο που κάποια στιγμή ακούστηκε για μένα. Το πούμε, δεν έχω ναι. πρόβλημα να το λέω. Και έχει και κόσμο που μου το λέει όταν με γνωρίσει. Μου λέει πολλοί κόσμος. Βρε, νόμιζα ότι είσαι ψιλομίτσα, καμία σχέση. Ενώ είμαι πολύ αληθινή, ναι. πολύ αυθεντική. Δεν είμαι άνθρωπος ούτε που θα το παίξω. Και πολύ ούτε θα κάνω τόνο. Την τίβαν. Ναι, είμαι. Εντάξει, χαμηλών τόνων δεν θα έλεγα. Χαμηλών τόνων με ποια έννοια. Δεν θέλεις να πηγαίνεις κάπου και να επισκιάζεις και να είσαι εσύ το επικεντρωτικό. Δηλαδή, μου δεν είμαι απομένη. Ναι. Δεν μου αρέσουν αυτά τα πράγματα εμένα. Εγώ είμαι αυθεντική, είμαι αληθινή. Έζησα πολύ απλά, μεγάλωσα πολύ απλά. Έτσι είμαι, ούτε θα αλλάξω. Ζούσα πολύ απλά. 8.000 λίρες το μήνα από το modeling. Τότε, όταν έβγαζες 8.000 λίρες από το modeling. Μπορείς να πεις ότι τα αξιοποίησες σωστά ή μπορείς να πεις ότι ό,τι χρήματα πέρασαν από τα χέρια σου. Δεν τα αξιοποίησαμε σωστά, η αλήθεια. Αλλά από την άλλη να σου πω, έχουμε περάσει καλά τη ζωή μας. Εντάξει, έχω περάσει καλά τη ζωή μου. Έχω βοηθήσει και τη μητέρα μου αρκετά. Ναι. Παλιότερα, όταν την είχα δίπλα μου στη ζωή μου. Δεν μετανιώνω γιατί έκανα, γιατί εντάξει, δεν τα σπατάλησα τα λεφτά μου σε κάτι που είναι κακό, ρε παιδί μου. Ούτε στον τζόγο, ούτε σε οτιδήποτε ναι. άλλο το οποίο είναι κάτι το να κακό. Να ανοίγει μια τρύπα πέρασα και να φεύγω. Όμορφα τη ζωή μου, είχα ό,τι χρειάζομαι. Τούτο ήταν το σημαντικό. Τότε λοιπόν.